Καλησπέρα σας. Με μεγάλη επιτυχία και πολλές συμμετοχές από διακεκριμένους επιστήμονες από την Ελλάδα και το εξωτερικό, ξεκίνησε σήμερα στο Ελαιοτριβείο Μουσείο Βρανά στη Γέρα το δεύτερο διεθνές συνέδριο Ελιά Λέσβος Confest. Το συνέδριο θα συνεχιστεί μέχρι και την Κυριακή με πολλές και ενδιαφέρουσες ενότητες, ενώ είναι ανοιχτό στο κοινό. Πολύ μεγάλο συνέδριο, ένα γεμάτο τριήμερο εδώ στο πανέμορφο Μουσείο Ελαιοτριβείο Βρανά. Αξίζουν συγχαρητήρια στην κυρία Τυρπιντήρη και σε όλους τους συντελεστές για αυτή την προσπάθεια να μιλήσουν για το ελαιόλαδο, αυτό το πλούσιο προϊόν, το χρυσάφι της Λέσβου όπως λέμε, το οποίο πέρα από τη διατροφική του αξία έχει πολλά να προσφέρει και στην υγεία και στην ευεξία και νομίζω ότι όλοι αυτοί οι σημαντικές προσωπικότητες που έχουν έρθει στον τόπο μας, τους οποίους καλωσορίζω και εγώ ως Δήμαρχος Μυτιλήνης, θα έχουν πολλά να μας πούν αυτό το τριήμερο. Κύριε Δήμαρχε, είναι μια ιδιωτική πρωτοβουλία αυτή και θα πω ότι πέρα από όλα τα άλλα αναδεικνύει και διαδίδει το ελαιόλαδο της Λέσβου αλλά και τη Λέσβο συνολικά. Δεν θα πρέπει οι τοπικοί φορείς να αγκαλιάσουν αυτή την προσπάθεια? Το είπα και στην προσυνεδριακή που είχα πάει, με είχε καλέσει η κυρία Τυρπιντήρη στην Αθήνα, που είχε γίνει πριν 2 μήνες περίπου, ότι εμείς ως Νέα Δημοτική Αρχή θα το αγκαλιάσουμε. Για μένα αυτό το συνέδριο πρέπει να γίνει θεσμός και οι τοπικοί φορείς να σκύψουν πάνω και να βοηθήσουν με όποιο τρόπο γίνεται. Αξίζουν συγχαρητήρια στην κυρία Τυρπιντήρη, την πρόεδρο του Σωματείου Ελαίας Νήσος Λέσβος, για την προβολή την οποία κάνει και για το νησί μας και για το ελαιόλαδο γενικότερα. Και αν στο πρώτο συνέδριο με το πρώτο συνέδριο ο στόχος του πρώτου συνεδρίου ήταν να προβληθεί η ελιά και τα ευεργετήματα της που έχει το λάδι και για την υγεία του ανθρώπου, τώρα με το δεύτερο συνέδριο νομίζω αποβλέπουν στο να καθιερωθεί το νησί μας, η Λέσβος, ως ο τόπος που θα προβάλλεται η ελιά, το λάδι μας σε όλο τον κόσμο. Είναι για μας ιδιαίτερα σημαντικό ότι εδώ στο Μουσείο Βρανά της εταιρείας Αρχιπέλαγος φιλοξενείται η μεγάλη έκθεση για τον πολιτισμό της ελιάς, η οποία συνδέει από τα πρώτα απολιθώματα στον ελληνικό χώρο πριν από 60.000 χρόνια μέχρι τα δημιουργήματα του ανθρώπου, τον πολιτισμό μας δηλαδή, και έρχεται αυτό το συνέδριο να συνδέσει όλα αυτά τα πράγματα και να αναδείξει αυτό που πολύ σωστά είπατε, ότι μπορεί η ελιά να είναι ένα αντικείμενο και ο πολιτισμός της ελιάς που να τραβήξει επισκέπτες στο νησί μας για να δουν τη Λέσβο ως σύνολο. Παρόλες τις προκλήσεις που έχει ο ελαιοκομικός τομέας, όπως η μείωση της παραγωγής λόγω κλιματικής κρίσης, διάφορα άλλα φαινόμενα τα οποία επηρεάζουν την ποιότητα και ο διεθνής ανταγωνισμός, είμαστε σε μια φάση που μπορούμε να πούμε ότι δίνουμε την προστιθέμενη αξία σε αυτό το προϊόν που παράγουμε στον τόπο μας και αρκεί να πάμε ένα βήμα παραπάνω, να χρησιμοποιήσουμε νέα μέσα marketing, να αυξήσουμε περαιτέρω την εξωστρέφεια και την έκθεσή μας στη διεθνή κοινότητα. Είναι σημαντικό να αναδειχθεί πάνω απ' όλα νομίζω η ποιότητα του ελαιολάδου της Λέσβου, γιατί αυτό πλέον στην παγκόσμια αγορά είναι το κυρίαρχο, το θέμα της ποιότητας. Η ελιά είναι από τα πιο σημαντικά πράγματα που έχουμε στο νησί, είναι ένας χρυσός για το νησί και από τη δικιά μας αντιδημαρχία θέλουμε να δούμε την περίπτωση του ελαιοτουρισμού όπως είπατε, αλλά και επιχειρηματικότητας που είναι πάρα πολύ σημαντικό, το πώς μπορούμε να το αναδείξουμε, να το δείξουμε ακόμα περισσότερο έξω και υπάρχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον ειδικά από ξένους τουρίστες για να έρθουν στα ελαιοτριβεία, να έρθουν στα χωράφια, να δουν πώς γίνεται το μάζωμα και η υπερσυλλογή της ελιάς και όλα αυτά να τα κάνουμε ένα πολύ ωραίο πακέτο τουριστικό που να μπορέσει να φέρει κι άλλο κόσμο στο νησί μας. Είναι μια ιστορική στιγμή όπως και είπα στην ομιλία μου, καταγράφει και μας αφήνει να είμαστε πλήρως ικανοποιημένοι και σε αυτό κυρίως το χώρο του Μουσείου Βρανά που έχει ιδιαίτερη... Είναι σαν να βρει και το συνέδριο το φυσικό του χώρο. Ακριβώς και είναι εγωιτευτικό, είναι συναρπαστικός αυτός ο χώρος και το ότι βρισκόμαστε εδώ, εγώ συγκινούμαι. Εγώ θα ήθελα να σας πω κάτι το οποίο με συγκίνησε. Κάποιος από τους συνεδρούς όταν κατέβαινε το αεροπλάνο είδε αυτή την θάλασσα από ελιές και είπε αυτό το νησί είναι στην ουσία ελαιοθάλασσα, έτσι. Αυτό πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε. Όταν λοιπόν τον πήρα και πηγαίναμε στο χωριό και βλέπαμε τις ελιές, τις εγκατελειμμένους ελαιώνες, το είπα βλέπεις ελαιοθάλασσα, αλλά δεν υπάρχει
η γνώση, οι άνθρωποι που έχουν τους ελαιώνες, οι άνθρωποι που ασχολούνται με αυτά, έχουν απογοητευτεί. Γιατί? Γιατί το λάδι δεν είχε τιμή. Γιατί δεν έχουν τρόπους να καλλιεργήσουν σωστούς. Γιατί δεν ξέρουν πότε να μαζέψουν την ελιά, δεν ξέρουν πώς να υλοποιηθεί η ελιά, δεν ξέρουν πώς να κάνουν branding να προωθήσουν το δικό τους ή πού να πουλήσουν το δικό τους λάδι. Δεν ξέρουν ότι πρέπει να ωφεληθούν από τον τουρισμό, τον ελαιοτουρισμό, ο οποίος όλα τα ελαιοτριβία πρέπει να γίνουν επισκέψιμα. Δεν ξέρουν ότι το λάδι προσφέρει ειδικές γεύσεις στη γαστρονομία. Εδώ έχουμε ολόκληρες πόλεις, ολόκληρες περιοχές στην Ισπανία και στην Ιταλία που ζουν ακριβώς από αυτό, τον ελαιοτουρισμό, τη γαστρονομία κτλ. Το συνέδριο αυτό θέλει να συμβάλλει. Επιστήμονες από όλο τον κόσμο έρχονται να μας πούνε ποιο λάδι είναι καλό, τι προσφέρει το λάδι στην υγεία. Έρχονται να μας πούνε πώς μπορούμε να θρέψουμε σωστά την ελιά. Όχι να τη θρέψουμε σπαταλώντας άσκοπα λιπάσματα, με οικονομικό τρόπο, μεγαλύτερη απόδοση. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει να γίνει θεσμός, πρέπει να αγκαλιαστεί από όλους και κυρίως από τους θεσμούς, διότι ακούσατε ότι όλη αυτή η προσπάθεια χρηματοδοτείται από ιδιώτες, έτσι. Οι θεσμοί δεν πρέπει να συμβάλλουν στην προώθηση αυτού του προϊόντος του νησιού μας. Αυτό είναι ένα ερωτηματικό το οποίο θέτω, έτσι. Συμφωνούμε απόλυτα. Και να πούμε ότι και σε αυτόν τον χώρο εδώ σήμερα παντρεύεται το παρελθόν με το μέλλον της ελιάς. Έτσι. Μπορεί να δει κάποιος την έκθεση που λειτουργεί εδώ και παράλληλα να μάθει το μέλλον της ελιάς. Γι' αυτό επιλέχτηκε αυτός ο τόπος εδώ, που είναι ένα μουσείο το οποίο πραγματικά είναι κόσμημα και οφείλεται στην προσπάθεια όλων των ανθρώπων και του κυρίου Σιφουνάκη ιδιαίτερα. Πραγματικά εδώ βλέπουμε πώς ήταν η κατάσταση και στο Σίγρα έχουμε κάνει ένα φοβερό ελαιοτριβείο. Ναι, και μπορεί να έρθει, είναι επισκέψιμο, μπορεί οποιοδήποτε να έρθει να δει τις τεχνικές τις καινούργιες που χρησιμοποιούμε. Να παραδεχτώ ότι δεν ήξερα το πόσο ελαιόλαδο παράγεται στη Μυτιλίνη. Ήξερα ότι παράγεται, αλλά ότι είναι η τρίτη πιο μεγάλη παραγωγή στην Ελλάδα. Αυτό κανείς δεν το ξέρει. Πολλοί που είμαστε και ασχολούμαστε δεν το ξέρουν. Οπότε έχει γίνει αυτό το σημαντικό και ανήκει φυσικά κάποιους ορίζοντες να δούμε τι άλλο γίνεται εδώ πέρα πρακτικά. Γιατί άλλο να είσαι σε πανεπιστήμιο και να τα βλέπεις από θεωρία και άλλο να τα βλέπεις όπως γίνονται. Τώρα θα μπορούσε και το ΓΕΛ κάποια στιγμή να κάνει κάποιες μελέτες, κάποιες πρωτοβουλίες, κάποιες επισκέψεις εδώ. Ναι, μα αυτή είναι η προσπάθεια. Εμείς προσπαθούμε να στήσουμε ένα κέντρο το οποίο σιγά σιγά ελπίζουμε να εξελιχθεί σε ένα Ινστιτούτο στο Πανεπιστήμιο που θα συντονίσει όλες τις προσπάθειες. Υπάρχει ένα μεγάλο δίκτυο από συνεργάτες και φίλους που συμμετέχουν και παρακολουθούν όλο το ConFest. Θα έχουμε την ευκαιρία να κάνουμε να επικαιροποιήσουμε μια ροή πληροφοριών, να δούμε τις προκλήσεις και να δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε πράξη και όχι να μείνουμε στη θεωρία. Όλη τη μετάβαση και για την παραγωγή της τροφής, αλλά και για το πώς αυτή μπορεί να είναι συνιστόσα στον επαναπροσδιορισμό της φιλοξενίας. Αυτό που δεν ξέρει ο κόσμος είναι ότι 95 με 98% των αποφάσεων που παίρνουμε κάθε μέρα τις παίρνουμε υποσυνείδητα. Δεν το σκεφτόμαστε πάρα πολύ συνειδητά τι κάνουμε. Ας πούμε, αν φύγετε από εδώ και βρεθείτε στο δρόμο σας για το σπίτι, όταν φτάσετε στο σπίτι δεν θα ξέρετε ποιο δρόμο πήρατε και δεν θα ξέρετε πώς φτάσατε, επειδή ήδη οδηγάτε υποσυνείδητα. Και έτσι και η κατανάλωση, η δική μας, η απόφαση να καταναλώσουμε ελαιόλαδο, ειδικά στη Βόρεια Ευρώπη, το υποσυνείδητο έχει μεγάλη επιρροή και εμείς προσπαθούμε να το ερευνήσουμε αυτό για να δούμε και επίσης ο κόσμος στη Βόρεια Ευρώπη, γιατί εμείς εδώ στην Ελλάδα τρώμε αρκετό ελαιόλαδο, να δούμε στην Βόρεια Ευρώπη και σε άλλα κρατήδια που δεν παράγουν ελαιόλαδο, να δούμε πώς μπορούμε να προωθήσουμε αυτό το προϊόν. Η παραγωγή της Λέσβου είναι μικρότερη από άλλες περιοχές, οπότε λογικά και η εικόνα του προϊόντος προς τα έξω είναι, θα έλεγα, πιο περιορισμένη αν το συγκρίνουμε με την Πελοπόννησο, παραδείγματος χάρη. Όμως υπάρχουν εξαιρετικές προσπάθειες, υπάρχουν παραγωγοί που κάνουν πάρα πολύ καλή δουλειά εδώ και πολλά χρόνια και νομίζω αυτή είναι και η λαμπαδηφόρη, ίσως και τα καλά παραδείγματα προς μίμηση και για τους υπόλοιπους παραγωγούς. Στηρίζω την προσπάθειά τους γιατί είναι πάρα πολύ σημαντική. Είναι πράγματα που πρέπει να αρχίσουν να γίνονται επιτέλους και στην Ελλάδα
και να καταφέρουμε σιγά σιγά να μπούμε σε μια κουλτούρα ελαιολάδου, όπως λέμε, η οποία λείπει δυστυχώς. Ένα συνέδριο το οποίο μαζεύει επιστήμονες από διάφορα μέρη του κόσμου και βλέπουν πολύ σφαιρικά το θέμα της ελιάς από όλες τις πλευρές. Και φυσικά η Λέσβος είναι ένα από τα αγαπημένα μας μέρη, είναι από τα μέρη τα οποία πρωτοστατούν στην παραγωγή ελαιολάδου στη χώρα και φυσικά η πραγματοποίηση ενός τέτοιου συνεδρίου στην Λέσβο πραγματικά την κάνει να παίρνει μια πολύ σημαντική θέση μέσα στον χώρο του ελαιολάδου παγκοσμίως. Η μεγαλύτερη προβολή για το ελαιόλαδο και τον ελαιόνα της Λέσβου δεν νομίζω ότι υπάρχει. Εδώ έχουν έρθει άνθρωποι από όλο τον κόσμο, επιστήμονες. Θα ακούσουμε πράγματα τα οποία ενδιαφέρουν, που ανοίγουν ορίζοντες. Νομίζω ότι είναι ό,τι καλύτερο θα μπορούσε να συμβεί για μας. Παρακολουθώ το συνέδριο από την γέννησή του πέρσι. Οπότε φέτος έχω την τιμή να είμαι καλεσμένος ομιλητής. Το συνέδριο αυτό, όπως και όλα τα παρόμοια που ασχολούνται με το πιο σημαντικό ελληνικό προϊόν που είναι το ελαιόλαδο, αγροτικό προϊόν, έχει πολλά να δώσει τόσο στο προϊόν το ίδιο όσο και στην τοπική κοινωνία και σε όλους όσους συμμετέχουν, είτε ενεργά ως ομιλητές αλλά και αυτούς που το παρακολουθούν. Θα έλεγα ότι δίνει το στίγμα τόσο της ποιότητας του προϊόντος, τουλάχιστον εκεί που πρέπει να πάμε, όσο και της διαχείρισης του μέσα και στις δραστηριότητες του τουρισμού, αλλά και μέσα στη γαστρονομία. Είναι η πρώτη μου φορά στη Λέσβο και είμαι πολύ χαρούμενος που είμαι εδώ σε αυτό το όμορφο νησί. Δεν έχω επισκεφθεί ακόμα εγκαταστάσεις στο νησί, όμως έχουμε τη χαρά να μιλήσουμε εδώ για την τεχνολογία παραγωγής του ελαιολάδου και είμαι σίγουρος ότι μέσα στο πρόγραμμα θα επισκεφτούμε και εγκαταστάσεις ανάλογες για να δούμε την τεχνολογία που εφαρμόζεται. Έτσι αλλιώς πιστεύω ότι η Λέσβος είναι το τρίτο σημείο αναφοράς του ελληνικού ελαιολάδου. Είναι η πρώτη μου φορά στη Λέσβο, είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι σε αυτό το νησί, το οποίο από ό,τι είδα μέχρι σήμερα είναι γεμάτο με ελαιόλαδα. Έχω μεγάλο ενδιαφέρον να δω πώς έχει αναπτυχθεί η γαστρονομία του νησιού σε σχέση βέβαια και με τα προϊόντα της. Με την ελιά ασχολούμαι πάρα πολλά χρόνια, ελιά και αμπέλι συγκεκριμένα, σε όλη την Ελλάδα και ιδιαίτερα φυσικά στο νησί μας, αφού ένα από τα μεγαλύτερα αρχεία μου είναι εδώ στη Λέσβο. Το άλλο είναι στην Κέρκυρα που επίσης έχει πάρα πολλές ελιές και το άλλο στη Σαντορίνη. Στη Λέσβο είναι όλη η περιραίουσα ατμόσφαιρα, είναι όλα αυτά τα οποία συντελούν στο να μην είναι μόνο ένα απλό δέντρο που μαζεύουμε ελιές και κάνουμε λάδι, αλλά είναι η ίδια μας η ζωή. Μεγαλώσαμε κάτω από τις ελιές, κουβαλήσαμε ελιές, πρικήσαμε αδερφέ, σκόρπισαμε από το λάδι και από τις ελιές και από το μαξούλι. Ακόμα και εμείς όταν πρόκειται να φεύγαμε από τότε τελειώσαμε λύκειο για να φύγουμε να σπουδάσουμε στην Αθήνα, ο μπαμπάς έδινε ένα σημείωμα και πηγαίναμε στο ελαιοτριβείο για να μας δώσουν χρήματα, γιατί κρατάγαν το λάδι μας έναντι και αυτό ήταν ο κινητήριος μοχλός. Τώρα, σε ό,τι αφορά το αισθητικό κομμάτι, νομίζω ότι είναι ένα δέντρο που δεν σε κουράζει ποτέ να το φωτογραφίζεις. Είναι το δέντρο που έχει τα περισσότερα χρώματα που υπάρχουν στη φύση. Κανένα άλλο δέντρο δεν έχει από σκούρο μαύρο στον κορμό του, όλα τα γκρι, όλα τα πράσινα πάνω στο φύλλο του, από το ανοιχτό ασημί μέχρι το σκούρο λαδί που λέμε, και φυσικά έχει συγκινήσει τόσους και τόσους καλλιτέχνες, ζωγράφους, φωτογράφους, γλύπτες και νομίζω θα συνεχίσει να συγκινεί. Αισθάνεστε σήμερα ότι η κόπη σας και οι προσπάθειες τόσο καιρό για να οργανωθεί αυτό το συνέδριο, το λένε όλοι, την προσπάθεια την προσωπική σας, γι' αυτό ότι δικαιώνονται? Και βέβαια δικαιώνονται και θα ήθελα να εκφράσω τις ευχαριστίες μας και σε όλους εκείνους που ταξίδεψαν από τόσο μακριά μέρες, κάποιοι ταξιδεύουν 2 μέρες για να φτάσουν, για την άμεση αποδοχή τους, γιατί σε όσες προτάσεις κάναμε κανείς δεν είπε όχι από τους επιστήμονες αλλά και τους επιχειρηματίες ομιλητές μας. Θα εκφράσω όμως εδώ και πάλι τη συγκίνησή μου στην τοπική κοινωνία,
όπου απευθυνθήκαμε και ζητήσαμε τη βοήθειά τους, τη συμπόρευσή τους, τη συμβολή τους, με ιδιαίτερη χαρά και αγάπη και εκτίμηση για το έργο που έχουν διαπιστώσει ότι γίνεται τόσα χρόνια, είναι κοντά μας και θα ήθελα να πω εδώ ότι είναι έργο του Ελέας Νήσος Λέσβος, με πολύ αγάπη και με πολύ συνεργασία και από τον τόπο και από όλη τη χώρα, γιατί θα το ξαναπούμε ότι είχαμε συνέργειες και από το υπόλοιπο της χώρας. Και βρίσκονται κοντά μας, ευτυχώς, και είναι χαρούμενοι. Και... Το θέμα αυτό που όλοι συζητάνε είναι να γίνει θεσμός αυτό το συνέδριο και βέβαια να στηριχθεί. Υπάρχουν πολλά περιθώρια να στηριχθεί περαιτέρω από την τοπική κοινωνία και τους φορείς, κυρίως από τους φορείς, ούτως ώστε αυτό το συνέδριο να γίνει ακόμη πιο δυνατό και να προσελκύσει ακόμα περισσότερους επιστήμονες. Είναι αλήθεια ότι για τον τόπο αξίζει να γίνει θεσμός. Θα πρέπει να ανταποκριθούν όμως και οι φορείς, διότι το οικονομικό ζήτημα είναι ίσως το μεγαλύτερο. Είναι μια ιδιωτική πρωτοβουλία, ξεκάθαρα να το πούμε αυτό. Καταλήγει η ιδιωτική η πρωτοβουλία. Όταν αιτούμεθα από τους φορείς να συμπορευθούν και για όποιους λόγους ο κάθε φορέας δεν ανταποκρίνεται, καταλήγει να έχει ιδιωτικούς χορηγούς. Και εδώ θα ευχαριστήσουμε βέβαια τους ιδιώτες χορηγούς μας, που άλλοι με το λίγο περισσότερο και άλλοι με το πάρα πολύ είναι κοντά μας και υποστηρίζουν αυτό το έργο, γιατί κατανοούν ότι έχει μεγάλη σημασία για την αναγνωρισιμότητα του τόπου και με το σπουδαιότερο προϊόν του πρωτογενούς τομέα του, που είναι η ελιά. Και μέσα στο συνέδριο βέβαια, όπως και στην προηγούμενη φορά, διαπιστώσαμε ότι ο πολιτισμός της ελιάς δεν είναι μόνο ρίζα, δεν είναι μόνο ελαιόδεντρο. Σήμερα έχει συνδεθεί με την υγεία, με το περιβάλλον, την οικονομία και τη γαστρονομία. Συνεχίστηκαν για δεύτερη μέρα σήμερα οι εργασίες του συνεδρίου Ελιά Λέσβος Κόνφεστ στο Μουσείο Ελαιοτριβείου Βρανά. Κατά τη διάρκεια των ομιλιών παρουσιάστηκαν ενδιαφέροντα στοιχεία για τη σημασία του ελαιολάδου στην υγεία για σοβαρά νοσήματα όπως τον καρκίνο και το Αλτσχάιμερ. Τη σημασία του ελαιολάδου για τη θωράκιση της υγείας υπογράμμισαν οι ομιλητές στη δεύτερη μέρα του συνεδρίου Ελιά Λέσβος Κόνφεστ, που πραγματοποιείται στις πανέμορφες εγκαταστάσεις του Μουσείου Ελαιοτριβείου Βρανά. Αυτή λοιπόν η πολύ σπουδαία ουσία, για την οποία έχουν ακουστεί πάρα πολλά και για την οποία θα ακούσουμε και στη συνέχεια πιο εξειδικευμένες ομιλίες. Ξέρουμε ότι είναι μια ουσία η οποία έχει πολύ σπουδαίες δράσεις σχετικά με την αντιμετώπιση της φλεγμονής, με την αντιμετώπιση των νευροεκφυλιστικών παθήσεων, σχετικά με την ανάπτυξη διαφόρων μορφών καρκίνου, και είναι μια ουσία η οποία παράγεται στην ελιά όταν αυτή κυρίως είναι άγουρη. Γι' αυτό και όταν παράγουμε λάδι από άγουρες ελιές, τότε έχουμε πολύ υψηλότερη περιεκτικότητα σε ελαιοκανθάλι. Θα ήθελα να σας παρουσιάσω τις κλινικές μελέτες που έχουν γίνει για την άνοια και για το λάδι. Λοιπόν, έχει δημοσιευτεί ένα review το Φεβρουάριο του 2024, έρχεται από τις Ηνωμένες Πολιτείες, από γνωστή συγγραφέα, η οποία περιγράφει όλα τα αποτελέσματα σε καλλιέργειες, σε διαγωνιδιακά ποντίκια και σε κλινικές μελέτες, την επίδραση του extra virgin olive oil, του εξαιρετικού παρθένου ελαιόλαδου, στην νόσο Αλτσχάιμερ. Όλες αυτές οι μελέτες που έχουν δημοσιευθεί μέχρι τώρα είναι αυτές. Η πρώτη από την Ιταλία, οι δύο από την Ισπανία, η τρίτη είναι δική μας στην Ελλάδα, που έχουμε και βιοδείκτες. Η τέταρτη είναι από την Αμερική, που έχει εξετάσει την επίδραση του ελαιολάδου στην διαπερατότητα του αίματα εγκεφαλικού φραγμού σε ασθενείς με ήπια νοητική διαταραχή, όπως και η δική μας μελέτη. Και η τελευταία είναι πάλι από τους Ιταλούς, οι οποίοι τελικά βλέπουν ότι ο συνδυασμός δύο μόνο ουσιών που περιέχει το λάδι έχουν αλλάξει την νόηση σε ασθενείς με νοητικά προβλήματα. Εγώ θα εστιαστώ στον υγειοπροστατευτικό ισχυρισμό για την προστασία από τον καρκίνο που παρουσιάζεται να έχει το ελαιόλαδο. Οι επιδημιολογικές, όπως υποστηρίζεται από επιδημιολογικές μελέτες των τελευταίων 20-25 χρόνων. Η συγκεκριμένη μελέτη που θα σας παρουσιάζω εδώ έγινε από Έλληνες επιστήμονες και συνοψίζει τα αποτελέσματα από 45 αξιόπιστες επιδημιολογικές και κλινικές μελέτες που αφορούν 1 εκατομμύριο περίπου ανθρώπους.
Τα συμπεράσματα αυτής της μελέτης είναι ότι τα άτομα τα οποία έχουν στη διατροφή τους, χρησιμοποιούν στη διατροφή τους ελαιόλαδο αντί για άλλο φυτικό έλαιο, έχουν 30% μικρότερο ρίσκο να παρουσιάσουν πολλούς διαφορετικούς τύπους καρκίνου, όπως έχει βρεθεί σε αυτές τις μελέτες. Οι εργασίες του συνεδρίου ολοκληρώνονται την Κυριακή, ενώ το Σαββατοκύριακο το πρόγραμμα περιλαμβάνει ομιλίες για το ελαιόλαδο στη γαστρονομία, τη σύνδεσή του με τον τουρισμό και τα προγράμματα Εράσμους. Επίσης, θα πραγματοποιηθούν εργαστήρια γευσηγνωσίας με διακεκριμένους σεφ. Οι συμμετέχοντες, μιλώντας στον Έολο, δήλωσαν ενθουσιασμένοι για τη διοργάνωση και το περιεχόμενο του συνεδρίου. Σήμερα βρισκόμαστε στη δεύτερη μέρα του συνεδρίου. Πραγματικά είναι μια εξαιρετική διοργάνωση από αυτές που χρειάζεται η Ελλάδα για να ανακτηθεί το ελαιόλαδο ακόμα περισσότερο, αλλά και η επιτραπέζια ελιά, καθώς είναι και αυτή ένα πολύ σημαντικό προϊόν. Εγώ θα παρουσιάσω σήμερα μια ερευνητική δραστηριότητα που έχουμε κάνει για την επίδραση της συσκευασίας στα ποιοτικά χαρακτηριστικά του ελαιολάδου, καθώς υπάρχουν πολλές περιπτώσεις όπου τα υλικά συσκευασίας που χρησιμοποιούνται δεν είναι τα κατάλληλα και αυτό έχει σαν συνέπεια να υποβαθμίζεται και ποιοτικά το ελαιόλαδο, αλλά σίγουρα και η διατροφική του αξία. Είμαι πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι πρώτο στη Λέσβο. Πανέμορφο νησί, πανέμορφοι άνθρωποι, γιατί από εκεί ξεκινάνε όλα, μετά έρχονται τα άλλα. Πολλά συγχαρητήρια στην κυρία Τρυπηδήρη για όλη αυτή τη διοργάνωση, απίστευτη. Το συνέδριο πραγματικά μπροστά για τα δεδομένα της Ελλάδας, με καλεσμένους οι οποίοι ως ομιλητές, έμπειρους ανθρώπους που έχουν παρουσιάσει έργο το οποίο είναι πολλές φορές τρομακτικό. Χαρούμενος που βρίσκομαι ανάμεσά σας. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε όλους και στην Οργανωτική Επιτροπή. Εγώ ως τυποποιητής, παραγωγός, ελαιοποιός συγκεκριμένης εταιρείας της δικιάς μου, το Πάμακο, θα παρουσιάσω σήμερα τεχνικές και μηχανήματα στο ελαιουργείο και τεχνικές ελαιοποίησης, έτσι ώστε να αυξήσουμε κυρίως το φαινολικό φορτίο και δι το οργανοληπτικό. Μηχανήματα και πατέντες τα οποία είναι δικά μας, τα έχουμε αναπτύξει με τα χρόνια. Και από εκεί και πέρα θα μιλήσουμε και λίγο για χωράφι και κάποιες τεχνικές τις οποίες δυστυχώς ή ευτυχώς ξεχνιούνται με το πέρας των χρόνων και πρέπει να τις ξαναδούμε. Το ελαιόλαδο είναι ένας θησαυρός που μας δίνει η χώρα μας και βοηθάει πάρα πολύ στην πρόληψη αλλά και στην αντιμετώπιση και στην καλύτερη θεραπεία σε πολλά χρόνια νοσήματα όπως είναι ο καρκίνος. Και με αυτό θα συζητήσουμε σήμερα στο συνέδριο. Μπορεί το λάδι να προσφέρει στο γιότινγκ, το ελαιόλαδο, ο ελαιοτουρισμός. Οι δικοί μας πελάτες στο γιότινγκ είναι πελάτες υψηλών εισοδημάτων και φυσικά μέσα στην διατροφική τους αλυσίδα συμπεριλαμβάνουν μόνο το αγνό παρθένο ελαιόλαδο, το οποίο η ελληνική γη παράγει και αυτό είναι που θέλουμε να δώσουμε στους πελάτες μας, καθώς επίσης και η ιστορία μας με τον ελαιοτουρισμό μας συνάδει των περιηγήσεων αυτών των οποίων οι πελάτες μας θέλουν και όλο αυτό μας κάνει ένα έτσι πάρα πολύ ωραίο μελλοντικό αφήγημα. Είμαι εκπαιδευτικός στο 6ο ΓΕΛ Γλυφάδας. Εμείς έχουμε έρθει εδώ γιατί θα πραγματοποιήσουμε ένα πρόγραμμα Εράσμους για την ελιά και θα είμαστε εταίροι με όλους αυτούς οι οποίοι διοργανώνουν το συνέδριο. Είναι ένα εξαιρετικό συνέδριο. Η πρώτη μέρα κύλησε πάρα πολύ ωραία, ομιλητές από όλο τον κόσμο. Με εργαστήρια γευσηγνωσίας, στα οποία συμμετείχαν διακεκριμένοι σεφ, ολοκληρώθηκαν την Κυριακή οι εργασίες του δεύτερου Διεθνούς Συνεδρίου Ελιά Λέσβος Κόνφεστ στις υπέροχες εγκαταστάσεις του Μουσείου Ελαιοτριβίου Βρανά. Οι συμμετέχοντες δήλωσαν ενθουσιασμένοι για το υψηλό επίπεδο της διοργάνωσης και τα όσα ενδιαφέροντα ακούστηκαν από καταξιωμένους επιστήμονες και επιχειρηματίες του κλάδου. Πανδεσία γεύσεων, αρωμάτων και χρωμάτων την τελευταία ημέρα του δεύτερου Διεθνού Συνεδρίου Ελιά Λέσβος Κόνφεστ την Κυριακή το μεσημέρι, όπου οι συμμετέχοντες και οι προσκεκλημένοι απόλαυσαν μοναδικές δημιουργίες καταξιωμένων σεφ με πρωταγωνιστή φυσικά το ελαιόλαδο. Σεφ, τι
μας έχετε ετοιμάσει? Τι σας έχουμε ετοιμάσει? Χταπόδι στο φούρνο με ντομάτα και ελαιόλαδο. Είναι μια ωραία τεχνική για να ψηθεί σιγά σιγά και θα το σερβίρουμε με τραχανά εδώ από το νησί. Εμείς σήμερα φτιάξαμε εδώ ένα ταρτάκι από ό,τι βλέπετε, το οποίο έχουμε βάλει μια γιορίτικη με τζανοσαλάτα μέσα και πάνω έχουμε βάλει ένα τουρσί χταπόδι. Αυτό που έχουμε επιλέξει να κάνουμε σήμερα εδώ είναι μια σαρδέλα ημίπαστη, η οποία περνάει από το αλάτι 15 λεπτά και έπειτα περνάει από ένα ξύδι για άλλα 5 λεπτά, το οποίο είναι ξύδι από περγαμόντο, κεράσια που είναι μαριναρισμένα σε ελαιόλαδο με φρέσκο πιπέρι και μία κρέμα από πράσινης ελιάς. Κυρία Κανάκη, τι υπέροχα είναι αυτά που έχετε φτιάξει εδώ? Πείτε μας, τι ετοιμάζετε? Ετοιμάζουμε αναπάντεχα πράγματα. Δηλαδή, ετοιμάζουμε μια μιλόπιτα που ετοιμάζουμε το μήλο με ελαιόλαδο. Ξέρετε, θέλω να φαίνεστε στην κάμερα. Θέλουμε ελαιόλαδο, ίσα να κουμπίσει στην επιφάνεια, μήλα. Θα βάλουμε λίγη ζάχαρη, όχι πολύ, λίγο κανέλα, λίγο γαρίφαλο, σταφίδες, ψιλοκομμένα δαμάσκηνα και θα σβήσουμε με τσέρι. Με λικέρ τσέρι από το συνεταιρισμό Παρακύλων. Ελαιόλαδο στη γαστρονομία είναι το μπέσον που μπορούμε να δείξουμε πόσο σημαντικό είναι. Έχουμε πουρές, στην ουσία μια φάβα από ξερά κουκιά, με λίγο αλάτι, λίγο λεμόνι, έχει βράσει, έχουμε προσθέσει λίγο ελαιόλαδο αδραμητινή και τον σερβίρουμε με τοπικό προϊόν σαρδέλες καλονής, τις οποίες έχουμε φιλετάρει. Στην πρώτη μας δοκιμή έχουμε κολοβή, η οποία όμως είναι μαζεμένη νωρίς. Έχει βγει το ελαιόλαδο από τον καρπό πολύ νωρίς, πράσινος ο καρπός ακόμα. Άρα είναι αυτό που λέμε, που ξέρει ο περισσότερος κόσμος, αγουρέλαιο. Θα σας δείξω εγώ πώς δοκιμάζουμε και μπορείτε και εσείς να κάνετε αντίστοιχα. Αλλά ελάτε όμως να πάρετε ποτήρι. Λοιπόν, να δοκιμάσετε το λάδι. Δείξτε και τον κόσμο που το δοκιμάζει. Ωραίο. Σας ζηλεύω λίγο, να πω την αλήθεια. Έχει το φρουτόδες, το πικάντικο και αυτό σε κάποιο βαθμό, το πικρό, το στολάριγκα, το κάψιμο σε μικρό βαθμό. Δεν είναι τόσο, φαίνεται τόσο έντονο. Γλυκό που πικρίζει στο τέλος λίγο. Ακριβώς τόσο όσο χρειάζεται. Ήρθα από τη Μονεβασιά για να παρακολουθήσω το συνέδριο. Θέλω πραγματικά να εκφράσω τα ειλικρινά μου συγχαρητήρια στην Οργανωτική Επιτροπή, στους ομιλητές, σε όλους τους παράγοντες που συνέβαλαν έτσι ώστε αυτό το συνέδριο να είναι πραγματικά υψηλού επίπεδου. Βρισκόμαστε εδώ σε αυτό το event. Ελπίζουμε να είμαστε κάθε χρόνο να βάζουμε τη δική μας συμβολή. Όλα γίνονται για το καλό του ελαιολάδου, το εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο. Πρέπει να βγαίνει μπροστά, πρέπει να βγαίνει στο τραπέζι, πρέπει να γνωρίσει ο κόσμος τι εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο και εμείς θεωρούμε ότι βάζουμε ένα μικρό λιθαράκι σε όλο αυτό το εγχείρημα. Είμαστε για να προβάλλουμε αυτά τα προϊόντα τα οποία συνοδεύονται και από μια γκάμα πάλι τοπικών προϊόντων. Και αυτή είναι η βασιλόπιτα που φτιάχνεται αποκλειστικά με τυριά μυτιλινιά και είναι μια παραδοσιακή συνταγή που έρχεται από την Καπαδοκία. Έχει ζυμάρι που φτιάχνεται από βρασμένο γλυκάνισο, πορτοκάλι, λάδι, έξτρα παρθένο ελαιόλαδο και ενδιάμεσα έχει μια μίξη μυτιλινιών τυριών από το πιο ξηρό μέχρι το πιο μαλακό και περίπου 15 γλυκά μπαχαρικά. Με τον πιο απολαυστικό τρόπο ολοκληρώθηκε το Διεθνές Φεστιβάλ Ελαιολάδου που φέτος πραγματοποιήθηκε στις εγκαταστάσεις του Μουσείου Ελαιοτριβείου Βρανά με ιδιαίτερα ενδιαφέρουσες ομιλίες από διακεκριμένους επιστήμονες και επιχειρηματίες του κλάδου, οι οποίοι ανέδειξαν με στοιχεία την αξία του ελαιολάδου για την υγεία και τη διατροφή, αλλά και τρόπους για την ποιοτική αναβάθμιση της παραγωγής του προϊόντος, ώστε να γίνει ακόμη περισσότερο ανταγωνιστικό στην Ελλάδα και το εξωτερικό. Μοναδική εμπειρία γίνεται στο νησί μας. Δεν έχω λόγια για την κυρία Φωτεινή που το έχει διοργανώσει. Έχει συγκεντρώσει όλους τους επαγγελματίες και αυτούς τους επιστήμονες που ήρθαν με τόση μεγάλη χαρά να μοιράσουν τη γνώση μαζί μας, με εμάς που μένουμε στον τόπο και κάνουμε μια σκληρή δουλειά, να μοιράσουν τον τρόπο με τον οποίο
αυτό το προϊόν μπορεί να φύγει έξω στο εξωτερικό και όχι μόνο, αλλά να προωθηθεί με σωστούς τρόπους. Κάθε συνέδριο και κάθε ενημέρωση είναι προς το καλό και του τόπου και του προϊόντος και όλοι πρέπει να το προϊόν μαζί με τις άλλες δράσεις, κτηνοτροφία, τουρισμός, όλα όταν συμπορευτούν θα αποκτήσει άλλη δυναμική και άλλη αναγνωρισιμότητα το νησί μας. Μια εξαιρετική διοργάνωση η οποία στόχο έχει και η δική μας παρουσία και η δική μας συνεργασία με την κυρία Τριπιντήρη, την κυρία Φωτεινή Τριπιντήρη, για την εταίρος μας σε πρόγραμμα Εράσμους για την Ελιά, στοχεύει στην προαγωγή του πολιτισμικού αγαθού και του καταναλωτικού αγαθού, και ο στόχος είναι ακριβώς όλα αυτά τα οποία υπόθηκαν προηγουμένως, να περάσει η Ελιά, η πολιτιστική κληρονομιά, το καταναλωτικό αγαθό, η σημασία της η τεράστια που έχει για την υγεία στα κουρίκουλα. Τι σημαίνει αυτό? Στα προγράμματα σπουδών σε εμάς, στην δευτεροβάθμια εκπαίδευση, μη σας πω και ξεκινώντας από την πρωτοβάθμια εκπαίδευση μέχρι και τα πανεπιστήμια. Είναι μια πρωτοβουλία που διαφημίζει το νησί στο εξωτερικό, το διαφημίζει και στην υπόλοιπη Ελλάδα και ταυτόχρονα προσφέρει τεράστιες γνώσεις για ένα προϊόν που αποτελεί όχι απλά την κληρονομιά αλλά και εντήρια δύναμη για τη λεσβιακή οικονομία. Και να σας πω την αλήθεια, θα περίμενα από τοπικούς παράγοντες να έχουμε και μεγαλύτερη συμμετοχή. Η εκδήλωση είναι εξαιρετική. Καταρχάς βλέπω ότι όλοι οι παρευρισκόμενοι και οι άνθρωποι οι οποίοι παρουσιάζουν τη θεματολογία είναι άρτια εξειδικευμένοι στο αντικείμενο το οποίο αναφέρουν. Υπάρχει τρομερή αλληλεπίδραση μεταξύ κοινού και επιστημονικών προσώπων που υπάρχουν εδώ πέρα. Άρα δίνουν τρομερή αξία σε όλους μας. Έχουμε μάθει αυτές τις μέρες εδώ πέρα πάρα πολλά πράγματα. Χαίρομαι πάρα πολύ που τέτοιες δράσεις γίνονται εδώ στη Λέσβο, τόσο μεγάλες δράσεις, δηλαδή τετραήμερο συνέδριο να συμβαίνει στη Λέσβο και να έρχονται άνθρωποι από Αμερική, από Yale, από πανεπιστήμια με τέτοιο κύρος. Θεωρώ ότι είναι μοναδικό για τα δεδομένα όχι της Λέσβου, της Ελλάδας. Τέτοιου είδους εκδηλώσεις, τέτοιου είδους συνέδρια θεωρώ ότι προσφέρουν πάρα πολλά στον τόπο μας. Πρέπει να τα αγκαλιάζουμε, πρέπει να τα στηρίζουμε και πρέπει να αλληλεπιδρούμε με αυτά πολύ, πολύ έντονα. Μιας και μόνο έτσι θα μπορέσουμε να κάνουμε βηματάκι, να ανεβάσουμε το επίπεδο της ελοκομείας στον τόπο μας. Άριστο συνέδριο, άριστοι αυτοί που το αντιπροσώπευαν. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για τους ιδρυτές αυτούς που φτιάξανε το συνέδριο, την κυρία και τον κύριο Τριπιντήρη, και πέρα από εκεί αξιόλογοι άνθρωποι που ήρθαν από όλο τον κόσμο και ελάχιστη παρουσία από τη Μυτιλήνη. Χαιρόμαστε πραγματικά που βρισκόμαστε στο υπέροχο νησί της Λέσβου, σε αυτό το μεγάλο, το δεύτερο διεθνές φεστιβάλ, το Ελιά Lesvos Confest. Ένα φεστιβάλ που πραγματικά τοποθετεί τη Λέσβο και γενικότερα την Ελλάδα δυναμικά στον παγκόσμιο χάρτη των συνεδρίων σχετικά με το ελαιόλαδο. Νομίζω ότι είναι ένα event το οποίο θα πρέπει να γίνει θεσμός και να αγκαλιαστεί λιγάκι από τους επίσημους φορείς. Είναι τρομερά βοηθητικό και για τον τόπο και για τη δουλειά που κάνουμε και για τον τρόπο που θέλουμε να αντιμετωπίσουμε το ελαιόλαδο, να το έχουμε δηλαδή κοντά μας σαν εργαλείο δουλειάς. Θα βοηθήσει όλους πάρα πολύ. Να συγχαρώ την οικογένεια Τριπιντήρη για αυτή την πρωτοβουλία και για αυτή την προσπάθεια, η οποία είναι, τι να πω, δηλαδή άνθρωποι οι οποίοι θα μπορούσαν να είναι αυτή τη στιγμή που μιλάμε παντού σε αυτόν τον πλανήτη, είναι εδώ, στο νησί τους, στον τόπο τους και παλεύουν γι' αυτό. Το ελαιόλαδο και η ελιά είναι κάτι που έχουμε μέσα στην ψυχή μας, οπότε είναι σαν να είμαστε κομμάτι από την πρώτη στιγμή που βρεθήκαμε εδώ. Έχουμε εγώ και οι συνάδελφοι, οι σεφ που έχουμε έρθει, μια ιδιαίτερη αποστολή, ας το πούμε έτσι, να συνδυάσουμε κάποια φαγητά με τα ελαιόλαδα του νησιού, και αυτό μας κάνει ακόμα πιο χαρούμενους, γιατί θα είμαστε μέσα στο πνεύμα το δικό μας, εκεί που ξέρουμε να δημιουργούμε. Μια μοναδική εκδήλωση για τον τόπο μας. Χαίρομαι ιδιαίτερα που επιτέλους λαμβάνει χώρο ένα τέτοιο μεγάλο συνέδριο και τέτοιο αξιόλογο, με επίτιμους ομιλητές ανά τον κόσμο. Και επιτέλους έρχεται και η Λέσβος στην πρώτη γραμμή όλων αυτών και με χαροποιεί ιδιαίτερα. Θεωρώ πως ο Σύλλογος Ελέας Νήσος Λέσβος έχει κάνει εξαιρετική δουλειά, και ιδιαίτερα η κυρία Φωτεινή Τριπιντήρη.
Και πιστεύω ότι θα συνεχιστεί και θα συνεχίζονται να έρχονται τέτοια αξιόλογα συνέδρια στον τόπο μας. This has been very, very exciting. Είχα τη χαρά να συμμετάσχω σε αυτό το συνέδριο, το οποίο εκτός από την επιστημονική του πλευρά, που είναι και η δική μου ιδιότητα, μας έδωσε πάρα πολλές πληροφορίες και για θέματα που έχουν να κάνουν με το ίδιο το δέντρο, με την καλλιέργεια και με τον τόπο. Αυτή τη χρονιά είδα ότι και η ποιότητα της διοργάνωσης αλλά και το ίδιο το συνέδριο και οι παρουσιάσεις ήταν σε πολύ καλύτερο επίπεδο, οπότε αναμένω με αγωνία την επόμενη διοργάνωση. Έχω να πω ότι σε αυτή τη διοργάνωση πραγματικά μάθαμε απίστευτες πληροφορίες σχετικά με το ελαιόλαδο από όλες τις πτυχές. Μιλάω και γευστικά και για θέματα υγείας αλλά και για θέματα manufacturing. Αυτό το συνέδριο πιστεύω ότι είναι μια πρωτοπόρα ιδέα και πραγματικά είναι μια απίστευτη καινοτομία για το νησί της Λέσβου, ειδικά ένα νησί το οποίο πραγματικά η περισσότερη παραγωγή εδώ πέρα φαγητού είναι στην ελιά. Πιστεύω ότι αυτό το συνέδριο πρέπει να συνεχιστεί και επίσης πιστεύω ότι όσο περισσότερος κόσμος ενδιαφέρεται, τόσο πιο πολύ θα αυξήσει και τις πωλήσεις του, αλλά και το outreach σε πελάτες του εξωτερικού και γενικά τη δικτύωσή του. Πραγματικά είναι πολύ σημαντικό. Νέες τεχνολογίες όσον αφορά τη θρέψη των φυτών, νέα project που αφορούν πώς να προωθήσεις το λάδι σου ή το τελικό σου προϊόν, νέα προϊόντα που μπορεί να βγάλεις από το ελαιοτριβείο, όχι μόνο το λάδι και την πάστα. Σήμερα μιλήσανε 4 σεφ και μας μετέφεραν τι προσπάθεια κάνουν για να βάλουν το ελαιόλαδο στη ζωή των εστιατορίων και των ξενοδοχείων. Δεν είναι εύκολη δουλειά. Όμως στο τέλος πιστεύουμε ότι θα εκπαιδευτούν οι καταναλωτές να μπορούν να ξεχωρίζουν το ποιοτικό ελαιόλαδο που πρέπει να είναι και πιο ακριβό. Αγρότη, πρόσεξα, υπάρχει και λάδι που πουλείται 300 ευρώ το λίτρο. Αν αυτό είναι υψηλός οι πολυφενόλες, υπάρχει αγορά κτλ. Υπάρχουν επίσης καθηγητές, μιλήσανε και είπανε, αγρότη, δεν είναι μόνο το λαδάκι που θα βγάλεις από τις ελιές. Έχουμε και άλλα προϊόντα. Είναι και τα φύλλα που μπορεί να φτιάξεις και να τα πουλήσεις για να βγάλουμε υδροξωτηροσόλη. Και είδαμε ότι μπορεί να βγάλεις και από τα δευτερεύοντα προϊόντα του ελαιοτριβείου και άλλα προϊόντα. Επομένως, λοιπόν, εκείνο που αποκόμισα εγώ είναι ότι με όλη αυτή τη συζήτηση, βασικά όλοι οι ομιλητές προσέθεσαν κάτι, το οποία χτίζουν ένα παζλ, συμπληρώνουν ένα παζλ, με το οποίο μπορούμε να βγάλουμε άνετα το συμπέρασμα ότι υπάρχει μέλλον.